Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τρίτη, 24 Σεπτεμβρίου του 2024. Αύριο Τετάρτη στις 8 η ώρα, στην οδό Ψαρομιλίγκου 29, δηλαδή στον αρχαιολογικό χώρο του Κεραμικού, εφαπτώμενο, μέσα στον αρχαιολογικό χώρο στην ουσία, στον αύλιο χώρο της Ευξήνου Λέσης Αθηνών, θα τιμήσουμε τον λιράρη και διδάκτορα εθνομουσικολογίας Μαθαίο Τσακουρίδη, γιατί έκανε γνωστή την ποντιακή λύρα, την ποντιακή μουσική, αλλά και την ποντιακή ιδέα παγκοσμίως. Είναι ένας μεγάλος καλλιτέχνης. Όσοι θέλετε, όσοι έχετε ενδιαφέρον, αύριο 8 η ώρα θα έχουμε και εκπλήξεις, μπορείτε να παρακολουθήσετε την εκδήλωση. Λοιπόν, έχουμε ένα μήνυμα από ένα φίλο, από τον Αλφαμή, όπως λέμε Αλφαμίτης, αυτός. Προς κύριο Καλυτερίδη Σάβα. Αγαπητέ Σάβα, καλά και άγια όσα λέμε για εξοπλισμούς, για μπελαρά και τα τι αυτά. Για την όποια υπεροπλία πρέπει να αποκτήσουμε έναντι του προαιώνιου και μονίμως απειλούντος εχθρού. Όμως, Σάβα μου, τι να την κάνουμε την όποια υπεροπλία όταν δεν έχουμε σκοπό να την αξιοποιήσουμε σε περίπτωση επίθεσης, πολλό δε μάλλον να τολμάμε να ομιλούμε περί προληπτικού κτυπήματος, και έχουμε παραδείγματα προς τούτο. Τρανό παράδειγμα το της Κύπρου μας. Βεβαίως θα αναρωτηθεί κάποιος, τότε γιατί δαπανούμε υπέρογκα ποσά από το ΑΕΠ μας, για να εξοπλιζόμεθα? Η απάντηση, φίλε της Σάβα, είναι ξεκάθαρη κατ' εμέ, η οποία εξηγείται και ιστορικώς. Το κάνουμε κυρίως για τις μίζες, για να μην πω μόνο για αυτές. Δυστυχώς υπάρχει άραγε σωτηρία μετά από όλα αυτά. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Αλφαμή, αστυνομία μονάδος. Λοιπόν, ακούστε. Δεν υπάρχει χώρα που να αντιμετωπίζει απειλή και να μην εξοπλίζεται. Η Ελλάδα έχει την ατυχία να γυτνιάζει με μια χώρα που είναι ξεκάθαρα ασφικτιά στα σύνορά της. Ασφικτιά, το έχει πει ο Ερντογάν. Δεν πνιγόμαστε, πρέπει να επεκταθούμε. Και δυστυχώς η επέκταση, επειδή φοβάται το Ιράν, από ό,τι έχω διαβάσει στην τουρκική ιστορία, με το Ιράν έχουν να πολεμήσουν από το 1540 τόσο, που έκαναν την τελευταία του Κάστρι Σερίν, νομίζω είναι μια συμφωνία, τέλος πάντων το είχα διαβάσει παλιά. Από τότε έχουν να κάνουν πόλεμο, το φοβούνται το Ιράν οι Τούρκοι. Άρα με ποιον άλλον να πολεμήσουν? Στο Ιράκ μπήκαν, στη Συρία μπήκαν, στην Αρμενία τη λαιλάτισαν δια το Αζερμπαϊτζάν, δια τις τεθλασμένες. Με τους Βουλγάρους έχουν άλλη πολιτική, γιατί εκεί ο αριθμός των μουσουλμάνων είναι πολύ μεγαλύτερο το ποσοστό από ό,τι στην Ελλάδα. Εκεί ξεπερνάει το 10% και σε εμάς είναι, πόσο είναι, 1%, 1,5%, 1%. Άρα έχουν άλλα σχέδια εκεί, όχι στρατιωτικού χαρακτήρα. Με εμάς τα σχέδια είναι στρατιωτικού χαρακτήρα, η απειλή είναι στρατιωτική, στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Άρα, εδώ υπάρχει απειλή και η Ελλάδα πρέπει να εξοπλίζεται. Και το στρατό δεν τον έχουμε για να κάνουμε πόλεμο, το στρατό τον έχουμε για να κάνουμε πολιτική και να εξασφαλίζουμε την ειρήνη. Τα έχουμε πει αυτά πολλές φορές. Αν θέλεις ειρήνη, ετοίμαζε πόλεμο. Είναι προαιώνια αρχή αυτή. Με δεδομένη λοιπόν την απειλή, αλλά πρέπει να εξοπλίζεται. Τώρα, είναι γεγονός ότι οι εξοπλισμοί, ο τρόπος που θα εξοπλιστείς για να δημιουργήσεις την αποτροπή, πρέπει να είναι άρρηκτα και άμεσα συνδεδεμένος με το εθνικό δόγμα που έχεις. Ποιο είναι το εθνικό σου δόγμα? Όταν δεν υπάρχει εθνικό δόγμα, τότε δημιουργείται στους πολίτες η εντύπωση ότι οι εξοπλισμοί γίνονται για να τα παίρνουν οι πολιτικοί. Δηλαδή, εξοπλισμοί πρέπει να γίνονται. Δηλαδή δεν μπορούμε να δεχθούμε το αξίωμα επειδή τα παίρνουν οι πολιτικοί δεν θα εξοπλιζόμαστε. Υπάρχει και ο άλλος τρόπος. Να κάνουμε εθνική αμυντική βιομηχανία εκεί που οι μίζες πέφτουν κατακόρυφα. Αλλά σε κάθε περίπτωση δεν εξοπλιζόμαστε για να παίρνουν μίζες οι πολιτικοί. Εξοπλιζόμαστε γιατί είναι εθνική ανάγκη και στη διαδικασία αυτή παίρνουν μίζες όσοι παίρνουν, τέλος πάντων.
Οι εξοπλισμοί πρέπει να γίνονται. Αυτό που πρέπει να απαιτήσουμε οι πολίτες είναι να είμαστε ξεκάθαροι, δεν λέω να αποκαλύπτουμε τα σχέδια, ότι η χώρα, να είναι η πολιτική δηλαδή, η κυβέρνηση ξεκάθαρη, ότι η χώρα είναι αποφασισμένη να υπερασπιστεί την εθνική της κυριαρχία και τα κυριαρχικά της δικαιώματα με κάθε τρόπο και κάθε μέσο. Αυτό άλλωστε είναι και συνταγματική υποχρέωση. Παρότι είναι συνταγματική υποχρέωση, τι μας λένε, λέει το διεθνές δίκαιο. Τι είναι αυτά ρε? Ποιο διεθνές δίκαιο? Την εθνική κυριαρχία και τα κυριαρχικά δικαιώματα. Αυτό είναι το πατεριμόν για οποιοδήποτε πολιτικό που παίρνει τις τύχες της χώρας στα χέρια του. Αυτή είναι λοιπόν η ιστορία και όχι μόνο για μίζες, νομίζω ότι έτσι είναι λάθος. Να δούμε λοιπόν τι ο κύριος Γεραπετρίτης συμμετείχε σε σύνοδο άτυπη που έγινε των Υπουργών Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στην Γενική Συνέλευση, στο περιθώριο της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ. Να δούμε τι είπε ο κύριος Γεραπετρίτης εξ ονόματος της Ελλάδος, εκεί μιλώντας ως Υπουργός Εξωτερικών. Τα δύο κύρια μέτωπα πλησίων της Ευρώπης, την κατάσταση στην Ουκρανία και τη Μέση Ανατολή, συζήτησαν οι Υπουργοί Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη συνάντησή τους στο περιθώριο της 79ης Συνόδου της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ, όπως ανέφερε ο Υπουργός Εξωτερικών Γιώργος Γεραπετρίτης σε δήλωση κατά την άφιξή του στη συνάντηση. Όπως ανέφερε, οι Υπουργοί πραγματοποίησαν συνάντηση για ενημέρωση με τον νέο Ουκρανό Υπουργό Εξωτερικών και επαναλάβαμε, λέει ο Γεραπετρίτης, την ακλόνητη στήριξή μας προς αυτήν στην Ουκρανία. Δεν πρόκειται για απλό πόλεμο. Είναι ένας πόλεμος κατά του αναθεωρητισμού, ένας πόλεμος που μας αφορά όλους, τόνισε χαρακτηριστικά ο κύριος Γεραπετρίτης. Όσον αφορά τη Μέση Ανατολή, οι Υπουργοί Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης επανέλαβαν την πάγια δέσμευσή τους για άμεση κατάπαυση του πυρός, την ακλόνητη στήριξη στη λύση των δύο κρατών στο Παλαιστινιακό, τη διοχέτευση ανθρωπιστικής βοήθειας στη Γάζα και την άνευ όρων απελευθέρωση των ομήρων. Πρέπει να αποτρέψουμε τη διάχυση των εχθροπραξιών, η οποία συνιστά σοβαρή παγκόσμια απειλή, σημείωσε ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών. Εδώ, στη Νέα Υόρκη, θα συζητήσουμε αυτήν την εβδομάδα για την αποφασιστικότητα των Ευρωπαίων να παρουσιάσουμε τις αξίες μας, τις ευρωπαϊκές αξίες σχετικά με το διεθνές δίκαιο και την ειρηνική επίλυση των διαφορών παγκοσμίως. Και βέβαια, τη δέσμευσή μας για ευημερία και ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Ροζ συννεφάκια και όλα καλά. Μια λέξη για την Κύπρο, κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είναι διαμελισμένο, το 37% είναι υποκατοχή. Και όταν λες για την Ουκρανία ότι είναι αναθεωρητική, δεν είναι αναθεωρητισμός να κατέχει η Τουρκία με 40.000 στρατό επί 50 χρόνια την Κύπρο? Μια λέξη δεν βρήκατε να πείτε? Σου λέει ο άλλος, ρε, αφού δεν μιλάει η Ελλάδα, γιατί να μιλήσω εγώ? Αφού δεν μιλάει η Ελλάδα, που έχει και καταστατική υποχρέωση από τις ιδρυτικές συμφωνίες Κυπριακής Δημοκρατίας. Είμαστε εγκύτρια δύναμη. Έχουμε υποχρέωση να ζητήσουμε, για να μην σας πω να κάνουμε επιχείρηση αντίστοιχη με τον Τούρκων, να τους πετάξουμε στη θάλασσα, να απελευθερώσουμε το νησί, όπως επιβάλλουν οι πρόνοιες του δικαιώματος που έχουμε ως εγκύτρια δύναμη, των επεμβατικών δικαιωμάτων και εμείς. Η Ελλάδα θα είναι εκλεγμένο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών για τα επόμενα 2 χρόνια. Φιλοδοξούμε να αποτελέσουμε επικοδομητική γέφυρα μεταξύ Νότου και Βορρά, μεταξύ Δύσης και Ανατολής. Θα παραμείνουμε προσιλωμένοι στο σεβασμό του διεθνούς δικαίου, ώστε να καταδείξουμε ότι ο κόσμος στην αναταραχή αυτών των πολέμων και υπό τη σκιά αυταρχικών καθεστώτων πρέπει να επιστρέψει στις θεμελιώδεις αξίες του καταστατικού χάρτη των Ηνωμένων Εθνών και να επανέλθει στα θεμελιώδη που μας ένωναν μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Να σου ρωτήσω κάτι. Όταν έχεις την άλλη πλευρά, την τουρκική πλευρά, να εκμεταλλεύεται το περιθώριο της Γενικής Συνέλευσης και να προσπαθεί να προωθήσει τη λύση των δύο κρατών, και τον Ερντογάν, έχω πάρει ένα κομμάτι τώρα της ομιλίας του, δεν μπόρεσα να το μεταφράσω όλο, θα το μεταφράσω μόλις βρω χρόνο. Όταν λοιπόν ζητάει ο Ερντογάν την αναγνώριση του ψευδοκράτους, εμείς
προσέξτε, ο παραβάτης του διεθνούς δικαίου που επικαλείται και ο Μητσοτάκης και ο Γεραπετρίτης έχει το θράσος μέσα στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών να ζητά να παραβιαστούν τα ψηφίσματα των Ηνωμένων Εθνών και να αναγνωριστεί το ψευδοκράτος, ένα πειρατικό κράτος, και εμείς οι παθόντες Κύπρος και Ελλάδα να μην βρίσκουμε μια λέξη να πούμε, να καλέσουμε τη διεθνή κοινότητα να πιέσει την Τουρκία να διώξει τα στρατεύματά της από το νησί. Πόσο λογικό το ακούτε αυτό? Ο πειρατής και ο καταπατητής της Κύπρου, ο καταληψίας της Κύπρου, να ζητάει να παραβιαστεί η διεθνής νομιμότητα για να αναγνωριστεί το πειρατικό κράτος, Κύπρος και Ελλάδα να μην λένε μια κουβέντα, ειδικά η Ελλάδα, μια κουβέντα για την Κύπρο. Πώς το ακούτε εσείς αυτό? Βγάλτε τα συμπεράσματά σας. Συναντήθηκε ο κύριος Χριστοδουλίδης, ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, με τον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ. Ασφαλώς εμείς είμαστε έξω από το χορό και η παροιμία λέει όποιος είναι έξω από το χορό πολλά τραγούδια λέει. Αλλά εν πάση περιπτώσει είμαστε υποχρεωμένοι να διαβάζουμε, να πληροφορούμαστε τα τεκτενόμενα, να βλέπουμε τι είπε ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας και να δούμε πού πάει το πράγμα. Για να δούμε λοιπόν τι είπαν με τον κύριο Γκουτέρες, ο κύριος Χριστοδουλίδης. Μετά τη συνάντηση, η οποία πραγματοποιήθηκε στις 3:40 μετά μεσημβρία Νέας Υόρκης, ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας είπε ότι είχαμε μια πολύ επικοδομητική συζήτηση, μια συζήτηση που ξεκίνησε με τις ευχαριστίες του Γενικού Γραμματέα για το ρόλο της Κυπριακής Δημοκρατίας στην παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας στη Γάζα. Σωστό. Μια πρωτοβουλία η οποία βοήθησε σε σημαντικό βαθμό να αντιμετωπιστούν οι προκλήσεις στην περιοχή, μια πρωτοβουλία που βρίσκεται ακόμα σε ισχύ. Από εκεί και πέρα, λέει ο Χριστοδουλίδης, συζητήσαμε σε σχέση με τις προοπτικές επανέναρξης των συνομιλιών. Ευχαρίστησα τον Γενικό Γραμματέα, ο οποίος είναι πολιτικά δεσμευμένος όχι μόνο στην επανέναρξη των συνομιλιών, αλλά και στην επίλυση του Κυπριακού στη βάση του συμφωνημένου πλαισίου, το οποίο η Τουρκία μέσα στον ΟΗΕ λέει πέταξε στο καλάθι των αχρήστων το συμφωνημένο πλαίσιο και τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ και αναγνωρίστε το ψευδοκράτος. Αναφερθήκαμε σε όλα αυτά που η δική μας πλευρά αυτούς τους 18 μήνες που βρισκόμαστε στη διακυβέρνηση του τόπου, μέσα από συγκεκριμένες ενέργειες και όχι ευχολόγια, με τα οποία έχουμε αποδείξει την πολιτική μας βούληση, την ετοιμότητά μας για επανέναρξη των συνομιλιών, αξιοποιώντας και το διαπραγματευτικό κεκτημένο, και είμαι στη διάθεση του Γενικού Γραμματέα ανα πάσα στιγμή, οπουδήποτε, να συναντηθώ τόσο με τον τουρκοκύπριο ηγέτη όσο και με την τουρκική αντιπροσωπεία. Αυτό ξέρετε τι δείχνει? Δηλαδή δεν κατάλαβα. Γιατί δεν λένε ζητήσαμε να αποσυρθούν τα στρατεύματα κατοχής από την Κύπρο? Γιατί δεν θέτουν το θέμα των στρατευμάτων κατοχής? Και αυτά που λέει είμαστε έτοιμοι οπουδήποτε, οπουδήποτε να συναντηθούμε με τους Τουρκοκύπριους και με τους βιαστές μας και με αυτούς που κατέχουν τη χώρα μας. Τώρα τι δίνουμε εξετάσεις για καλά παιδιά και σας έχει πει κανείς ότι τα καλά παιδιά τα επιβραβεύει η διεθνής κοινότητα? Ξέρετε που βρισκόμαστε? Η διεθνής κοινότητα, ασχέτως των διεθνών οργανισμών, μια ζούγκλα είναι, όπου ο ισχυρότερος επιβάλλει τα συμφέροντά του. Δεν το έχετε καταλάβει? Τι είναι αυτά τα πράγματα? Ο Γενικός Γραμματέας έχει αναλάβει προς αυτή την κατεύθυνση εδώ και καιρό μια προσπάθεια που ελπίζω να καρποφορήσει, λέει ο Χριστοδουλίδης. Επαναλαμβάνω, το ξαναλέει. Του είπε κανένας ότι αυτό είναι και σωστό? Από δικής μας πλευράς είμαστε έτοιμοι ανα πάσα στιγμή. Ερωτηθείς αν υπάρχει κάποιο ενδεχόμενο να πραγματοποιηθεί κάτι τον Οκτώβριο, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας είπε ανα πάσα στιγμή και οπουδήποτε. Αυτό ήταν το μήνυμα προς τον Γενικό Γραμματέα. Να αφήσουμε τον Γενικό Γραμματέα να κάνει τη δουλειά του. Αντιλαμβάνομαι, όπως μας ενημέρωσε, ότι θα υπάρξει συνάντηση με τον Ερντογάν αύριο, μέσα στο πλαίσιο των συναντήσεων, σήμερα δηλαδή, που έχει, και ας ελπίσουμε ότι θα υπάρξουν κάποια θετικά αποτελέσματα σε σχέση με την πραγματοποίηση αυτής της συνάντησης, μια συνάντηση που θα έχει και συνέχεια φυσικά
θα προβεί ο ίδιος σε ανακοινώσεις. Τι να πω, ήταν υπουργός εξωτερικών, δεν ξέρει την πολιτική της Τουρκίας, δεν ξέρει τη στρατηγική της Τουρκίας που δεν αλλάζει. Αλλάζει μόνο να στριμωχτεί. Και η Τουρκία για να φύγει από την Κύπρο θα πρέπει να υποχρεωθεί να φύγει για να προλάβει ένα μεγαλύτερο κακό. Αλλιώς θα είναι πάντα στο νησί. Εάν όμως δημιουργηθεί ένα σοβαρό πρόβλημα και κινδυνεύει να χάσει μεγαλύτερο, μένοντας στην Κύπρο, θα φύγει από την Κύπρο για να σώσει το άλλο. Ο νοόν νοήτο. Τώρα, αναφέρθηκε στις σχέσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας με τις ΗΠΑ. Καλά τα είπε εκεί, όπως επίσης και στο ενδιαφέρον των ΗΠΑ να συμπεριληφθούν, να συμμετέχουν με χρήματα επενδυτικά στον καλώδιο διασύνδεσης Κύπρου, Ελλάδας, Ευρώπης και Ισραήλ επέκεινα για ηλεκτρικής διασύνδεσης. Επίσης αναφέρθηκε και στις διμερείς σχέσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας με τις ΗΠΑ και ότι περιμένει τα επόμενα χρόνια να γίνουν και άλλα βήματα. Να πούμε ότι για το καλώδιο δείχνουν ενδιαφέρον, προσέξτε, εκτός Κυπριακής Δημοκρατίας και της Ελλάδας και των 650 εκατομμυρίων που έχει δώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, το Κατάρ, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, η Γαλλία και οι ΗΠΑ, άλλες 4 χώρες. Και εμείς βγάζαμε τα μάτια μας μόνοι μας και μιλούσαν κάποιοι ανόητοι για γεωπολιτικό ρίσκο. Γιατί, τι συνέβαινε εκεί πέρα, τι συνέβαινε, ή υπάρχει μια μοιοπία που δεν βλέπουν μπροστά από τη μύτη τους, ή συνέβαινε κάτι άλλο, γιατί ακούω και διάφορα για αυτό το καλώδιο. Να κάνω μια μικρή αναφορά, γιατί θα κάνω έρευνα, αν βρω χρόνο, για να γράψω ένα άρθρο το Σαββατοκύριακο, για την πρωτοβουλία του Έντι Ράμα να δημιουργήσει αυτό το αλεβιτικό, το μπεκτασίδικο κράτος σε 270 στρέμματα έξω από τα Τύρανα, που θα είναι το μικρότερο κράτος στον κόσμο σε έκταση, το οποίο θα έχει το δικό του διαβατήριο, τη δική του σημαία, τη δική του εκπροσώπηση όπου θα έχει εκπροσώπηση. Και επειδή διαβάζω και ακούω σήμερα δυστυχώς, ξέρετε, ο δημοσιογράφος είναι υποχρεωμένος να έχει άποψη για όλα. Αυτή είναι η δουλειά του δημοσιογράφου. Και άποψη, επειδή δεν μπορεί να έχει για όλα σε βάθος, θα είναι πάντα επιφανειακή. Δηλαδή πρέπει να φροντίζει να κάνει μια βόλτα, προκύπτει ένα θέμα. Όντως, σοβαρό θέμα είναι αυτό που αποφάσισε ο Ράμα. Προκύπτει ένα θέμα, να καθίσει, να κάνει μια διασταύρωση, να διαβάσει τι λένε οι Τούρκοι, τι λένε οι Αλβανοί, αν έχει και επαφές να ρωτήσει και το Υπουργείο Εξωτερικών ή άλλες υπηρεσίες και να κάνει αναφορές. Άκουγα σήμερα λοιπόν στο ραδιόφωνο άλλαν άλλων, ότι το κράτος αυτό αποτελεί βάση της Τουρκίας, ότι η Τουρκία το επέβαλε στα τύρανα και ότι θα είναι βάση της Τουρκίας για να ελέγχει και την Ελλάδα, και διάβασα και κάποια άρθρα τα οποία λένε ότι ο μπεκτασισμός χρησιμοποιήθηκε ως δούριος ύπος για τον εξισλαμισμό των Βαλκανίων κτλ. Ακούστε, μπεκτασίδες και αλεβίδες είναι συγγενείς φιλοσοφικές θεωρίες. Οι ίδιοι λένε δεν είμαστε θρησκεία εμείς, είμαστε μια φιλοσοφική θεώρηση της ζωής στην ουσία. Αναπτύχθηκαν στην Ανατολία τον 13ο αιώνα, τότε δηλαδή που γινόταν οι εξισλαμισμοί. Φαίνεται ότι αυτοί οι άνθρωποι προσχώρησαν σε μία, ας πούμε, εκδοχή του Ισλάμ για να διατηρήσουν την φιλοσοφία τους. Και η φιλοσοφία τους αυτή είναι, γι' αυτό και ονομάζονται σοφιστές, σοφοί, είναι οι σοφοί. Ήταν οι σοφοί λοιπόν που διατήρησαν μέσα από αυτό το κάλυμα του αλεβιτισμού ή του μπεκτασισμού, διατήρησαν την φιλοσοφία τους. Γι' αυτό η γυναίκα είναι εισάξια με τον άντρα,
όπως ήταν πιο πριν. Γι' αυτό δεν υπάρχουν αυτά τα σκεπάσματα και όλα αυτά, γι' αυτό οι άνθρωποι αυτοί δεν κάνουν νηστείες, δεν έχουν τζαμιά. Άρα είναι μία εκδοχή του Ισλάμ που είναι πιο κοντά σε εμάς. Με αυτούς τους ανθρώπους μπορείς να συνεννοηθείς, πραγματικά είναι σαν και εμάς. Τώρα, ακριβώς επειδή ο αλεβιτισμός στην ουσία είναι εχθρός στην Τουρκία, οι Τούρκοι, το τουρκικό κράτος πηγαίνει σε χωριά αλεβιτών και χτίζει τζαμιά. Παραπονούνται οι αλεβίτες. Έχει πολιτική να τους κάνει όλους Σουνίτες. Είναι αυτή η πολιτική του τουρκικού κράτους. Τους θεωρεί εχθρούς, ιδιαίτερα το καθεστώς Ερντογάν. Ιδιαίτερα το καθεστώς Ερντογάν. Γιατί οι αλεβίτες, για να βρουν προστασία μέχρι τώρα, πήγαιναν και στεγάζονταν κάτω από τη στέγη του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος του Κεμαλικού, το οποίο υποτίθεται ότι ήταν κοσμικό. Ψέμα και αυτό, Ισλαμοτουρκικό ήταν και εκείνο, αλλά εν πάση περιπτώσει είχε ένα τέτοιο προσωπείο και έβρισκαν εκεί. Οι περισσότεροι ψήφισαν από εκεί μεριά. Αλλά τώρα ο Ερντογάν, αφήστε που λέει ότι θα κάνω μια διεύθυνση για τους αλεβίτες. Αυτά είναι παραμύθια όλα. Όλα είναι παραμύθια, θέλει να τους εντάξει όλους στο σουνιτισμό. Υπό αυτή την έννοια, πώς είναι δυνατόν να είναι εχθροί και απειλή για το πολιτικό Ισλάμ οι αλεβίτες στην Τουρκία και η Τουρκία να αναλάβει να κάνει πολιτικό Ισλάμ, να κάνει αλεβιτικό κράτος στην Αλβανία. Γιατί, για να απειλεί τον αλεβιτισμό. Αλλά εν πάση περιπτώσει πες ότι αυτά δεν το ξέραμε ή μπορεί να υπάρχουν και διάφορες άλλες απόψεις. Πάμε να δούμε τι γίνεται στον τουρκικό τύπο. Ο τουρκικός τύπος στο σύνολό του είναι αρνητικός και υπάρχουν άρθρα που λένε ότι είναι δουλειά της CIA, είναι δουλειά της Μοσάντ, είναι δουλειά του Γκιουλέν και είναι δουλειά και του Σόρος, ο οποίος Σόρος είναι κόλος και βρακή, συγγνώμη για την έκφραση δηλαδή, αλλά έτσι λέει ο λαός μας, με το ράμα. Πώς είναι, δεν μπορεί να συμβαίνουν όλα, να ενοχλείται η Τουρκία και ταυτόχρονα να είναι σχέδιο της Τουρκίας, άρα εγώ δεν ξέρω για ποιο ακριβώς λόγο το έκανε ο Ράμα. Θα δούμε, θα διαβάσουμε, θα ρωτήσουμε, όμως το ξαναλέω, η Τουρκία δείχνει ανήσυχη για αυτήν την απόφαση του Ράμα, ανήσυχη και ενοχλημένη. Πάμε να δούμε τώρα τι κάνουν οι Τούρκοι στην Αμερική. Τα έχω ξαναπεί, το μεγαλύτερο πλεονέκτημα της Τουρκίας έναντι της Ελλάδας δεν είναι ούτε ο πληθυσμός, ούτε τα όπλα, ούτε το μέγεθος του οικονομικού, τίποτα. Το μεγαλύτερο πλεονέκτημα της Τουρκίας έναντι της Ελλάδας είναι ότι εκεί υπάρχει ένα κράτος που λειτουργεί και εκεί υπάρχει διαφθορά και εκεί υπάρχει κομματισμός, αλλά το κράτος λειτουργεί. Εκεί και παράγει και στρατηγική. Τα έχουμε πει ότι είναι ένα κράτος που στηρίζεται στις αρχές και λειτουργεί με τη μνήμη των δομών της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας 1100 χρόνια. Άλλοι 5 αιώνες η Οθωμανική Αυτοκρατορία που τα κληρονόμησε και τώρα. Τι έκαναν λοιπόν? Πήγαν και έκαναν στη Νέα Υόρκη ένα ουρανοξύστη 35 ορόφων, το τουρκικό σπίτι. Και τι κάνει ο Ερντογάν? Όλους τους αρχηγούς ξενοκρατών τους δέχεται στο σπίτι το τουρκικό μέσα στο έδαφος των ΗΠΑ. Αυτό καταλαβαίνετε τι συμβολισμό έχει? Ότι για να πας να το συναντήσεις πηγαίνεις και σκύβεις και κάτω από τουρκική σημαία και μπαίνεις σε τουρκικό χώρο εκεί πέρα στην ουσία. Αφήστε που έχει εκεί και χώρο για να μείνει και τα λοιπά, έτσι. 35 όροφοι. Η Ελλάδα με 3,5 εκατομμύρια Έλληνες, οι οποίοι έχουν φτάσει στα ανώτατα αξιώματα, είτε αν θέλετε και πολιτικά. Είχαμε έναν αντιπρόεδρο των ΗΠΑ, έναν υποψήφιο πρόεδρο, τον Μάικλ Δουκάκη, έχουμε γερουσιαστές, έχουμε βουλευτές, έχουμε χιλιάδες καθηγητές πανεπιστημίου, να είναι καλά τα παλικάρια και οι γυναίκες,
έχουμε χιλιάδες επιχειρηματίες, εκατοντάδες δισεκατομμύρια δολάρια είναι η περιουσία τους, όμως το κράτος δεν έχει πολιτική για αυτούς. Η Τουρκία με 300.000 Τούρκους, δεν ξέρω αν έχει παραπάνω, στις ΗΠΑ, έκανε τουρκικό σπίτι 35 ορόφους. Τι έχει η Ελλάδα, ξέρετε, στη Νέα Υόρκη? Είχε κάνει κάτι ο Ωνάσης, το οποίο είναι ο Ωνάσης, δεν ξέρω τι άλλα ιδρύματα έχουμε. Αλλά δεν υπάρχει αυτό, κράτος. Ο Ωνάσης δεν είναι ελληνικό κράτος, κράτος εκεί, τουρκικό σπίτι σου λέει, με σημαίες και τα λοιπά. Και εκεί δέχθηκε όλους όσους συνάντησε ο Ερντογάν σε αυτό το 35 όροφο κτίριο. Και έχει και ένα κέντρο πολιτιστικό, υποτίθεται, και τζαμί στην Ουάσιγκτον, προϋπολογισμού 100 εκατομμυρίων δολαρίων. Κατά τα άλλα, οι Έλληνες πολιτικοί στην Ελβετία χτίζουν τα σπίτια, τα 35 όροφα, έτσι. Αλλά όχι εθνικά, άλλα. Πάμε λοιπόν να δούμε. Συναντήθηκε ο Ερντογάν μόλις έφτασε χθες με το Ράμα και με το Βούτσιτς και με τους δυο. Και με τον έναν και με τον άλλον. Και πέστε μου εσείς ποιους είδε ο κύριος Μητσοτάκης εκεί. Στη συνέχεια μίλησε χθες το βράδυ στην Τουρκοαμερικανική Εθνική Συντονιστική Επιτροπή που τους έχωσε πάλι στο σπίτι της Τουρκίας. Και εκεί αναφέρθηκε στον πόλεμο Ρωσίας-Ουκρανίας και μίλησε πάλι για τη Γάζα φυσικά και τα έχωσε στις ΗΠΑ. Στο έδαφος της Αμερικής τα έχωσε στις ΗΠΑ. Λέει, ανεξάρτητα από το ποιος θα γίνει πρόεδρος σε αυτές τις εκλογές, η άποψή μας για την Αμερική και ο υψηλού επίπεδου διάλογος μας δεν θα αλλάξουν. Η Τουρκία είναι ένας από τους ισχυρότερους συμμάχους του ΝΑΤΟ, αλλά δεν παραμελούμε την Ανατολή. Είπε προσθέτοντας ότι είναι αποφασισμένος να ενισχύσει το διάλογο με τον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης που υπάρχει εκεί ασυμβίβαστο. Δεν μπορείς να είσαι και στο ΝΑΤΟ και να πας και στο ΝΑΤΟ. Είναι ένας οργανισμός που στην ουσία θα εξελιχθεί στο ΝΑΤΟ Ρωσίας, Κίνας και των λοιπών. Επίσης λέει θα πάμε στους BRICS αλλά και στην Οικονομική Ένωση ASEAN. Μίλησε και θα δούμε τι είπε. Έχω ένα κομμάτι πολύ μικρό όμως αυτό που είπε, γιατί πριν από λίγο δεν πρόλαβα να μεταφράσω. Και θα συναντηθεί με τον πρίγκιπα διάδοχο του Κουβέιτ, με τον πρωθυπουργό της Αρμενίας Νικόλ Πασινιάν, συναντήθηκε με τον Πεζεσκιάν, θα σας πω τι είπε, του Ιράν, με τον Ζελένσκι και με τον Έλληνα πρωθυπουργό σήμερα το απόγευμα. Επίσης αύριο θα συναντηθεί με τον πρόεδρο του Ιράκ, το Σουντάνι, και το βράδυ το ζεύγος Ερντογάν θα παρακαθίσει σε δεξίωση που θα δώσει ο Μπάιντεν και η γυναίκα του. Θα δούμε εκεί, πιθανόν και να συζητήσουν. Τώρα, ο Ερντογάν υπόψη εργάζεται σκληρά, αφού θα δει τον πρόεδρο του Ιράκ, εργάζεται σκληρά με Κατάρ, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, Ιράκ και Τουρκία για τον διάδρομο που θα ξεκινάει από τη Βαγδάτη, από τη Βασόρα, το λιμάνι της Βασόρας, προβλέπει δηλαδή την κατασκευή ενός υπερσύγχρονου λιμανιού, σιδηρόδρομος, Βασόρα, Βαγδάτη, Άγκυρα, Ευρώπη, για να παρακάμπτονται τα στενά και να παρακάμπτεται και ο διάδρομος που είχαν κάνει οι Αμερικανοί, Ιράν, Αραβική Χερσόνησος, Ισραήλ, Ελλάδα, Ευρώπη. Ένα τεράστια σημασίας έργο. Τώρα συναντήθηκε με τον Πεζεσκιάν, είπαμε, και εκεί συζήτησαν τις διμερείς σχέσεις. Οι σχέσεις Τουρκίας και Ιράν είναι περίεργες. Δηλαδή είναι κρύο ζέστη. Για παράδειγμα, αυτή τη στιγμή η Τουρκία θέλει τον διάδρομο Ζαγκεζούρ. Είναι ο διάδρομος που θα ενώσει Τουρκία, Ναχιτσεβάν. Με τον Ναχιτσεβάν έχει μία εδαφική γραμμή 15-14 χιλιόμετρων που συνορεύει η Τουρκία με τον Ναχιτσεβάν. Το Ναχιτσεβάν είναι ένας θύλακας μεταξύ Αρμενίας, Ιράν και Τουρκίας που δεν συνορεύει με το Αζερμπαϊτζάν, αλλά είναι έδαφος του Αζερμπαϊτζάν. Και θέλουν να σπάσουν
αυτήν τη γραμμή, το διάδρομο του Σούνικ, να κάνουν εκεί στην περιφέρεια Σούνικ το διάδρομο του Ζαγκεζούρ και να ενώσουν την Τουρκία και τον Αχιτζεβάν με το Αζερβαϊτζάν. Αντιδρά και έχουν και τη βοήθεια της Ρωσίας αυτό και αντιδρά σφοδρά το Ιράν, άρα έχουν ένα πρόβλημα αυτό. Ένα δεύτερο πρόβλημα είναι το εξής, ότι η Τεχεράνη έχει καλές σχέσεις με την οικογένεια Ταλαμπανί, που είναι αυτή που ελέγχει την περιφέρεια Σουλεϊμανίγια και Χαλέπτσε, και το Κερκούκ τώρα περιφερειάρχης βγήκε από τους Ταλαμπανικούς, και η Τουρκία θέλει να τους φάει ζωντανούς τους Ταλαμπανικούς, γιατί αυτοί, λέει, υποστηρίζουν τους Κούρδους. Αυτά λοιπόν είπαν, άρα πήγανε κρύο ζέστη, προσπαθούν να ενώσουν τις δυνάμεις τους για το θέμα της Γάζας και του Λιβάνου. Τώρα πάμε να δούμε, ο Ερντογάν ζητάει από τους Αμερικανούς να άρουν τις κυρώσεις, λέει ότι τα μέτρα και οι περιορισμοί της αμυντικής βιομηχανίας που επιβλήθηκαν από τη σύμμαχό μας στο ΝΑΤΟ, την Αμερική, κατά της Τουρκίας, επηρεάζουν αρνητικά το αίσθημα εμπιστοσύνης απέναντι στην Αμερική, το δικό μας, το τουρκικό. Λέει, είναι ξεκάθαρο ότι οι κυρώσεις Κατσά και ο αποκλεισμός μας από το πρόγραμμα F-35 είναι εναντίον του πνεύματος της συμμαχίας. Η Τουρκία, που έχει κάνει τις μεγαλύτερες απιστίες στη συμμαχία με τη Ρωσία, με την Κίνα, με το Ιράν, με όλους, κατηγορεί τη συμμαχία ότι δεν της επιτρέπει αυτή η κίνηση των Αμερικανών να έχουμε αίσθημα εμπιστοσύνης απέναντί σας. Ελπίζω ότι έχουμε μπει σε μια νέα σελίδα με το έργο εξυγχρονισμού των F-16 και αναμένουμε οριστική άρση των περιορισμών στις εισαγωγές σε αυτόν τον τομέα. Λέει ο Ερντογάν ότι έχουμε πολλές άδειες πέρα από τα F-35 για εξαγωγή υλικού από την Αμερική προς την Τουρκία, έχουν κολλήσει στην Επιτροπή στην Γερουσία λόγω του ΚΑΤΣΑ. Πονάει για αυτό το ζήτημα. Τώρα, την ίδια στιγμή που ο Ερντογάν κατηγορεί και ένα μεγάλο πρόβλημα στη σχέση Τουρκίας-Αμερικής είναι οι Κούρδοι της Συρίας, έτσι. Η Ουάσιγκτον προσπαθεί να αποτρέψει το εμπόριο Τουρκίας και Ρωσίας και τους τελευταίους μήνες, από τα μέσα Σεπτεμβρίου, πολλές τουρκικές τράπεζες λαμβάνουν επιστολές με απειλητικό τόνο, είπε στο Σπούτνικ πηγή σε μία από τις κρατικές τουρκικές τράπεζες, για να μην κάνουν εμπόριο, να μην παρακάπτονται οι κυρώσεις μέσω των τουρκικών τραπεζών και να μην κάνουν εμπόριο με τη Ρωσία. Οι Αμερικανοί ξεκίνησαν αυτή την πρακτική της άσκησης πιέσεων του ελέγχου τον Ιανουάριο, αλλά τώρα έχουν αυξήσει σημαντικά αυτή την πρακτική, σημείωσε η πηγή. Τώρα, τι είπε ο Ερντογάν, κυρίως να επικεντρωθούμε σε αυτά που είπε για τον Νετανιάχου. Ευθεία επίθεση με βαρύς χαρακτηρισμούς κατά του Ισραήλ και του Νετανιάχου, τον οποίο για άλλη μια φορά παρουσίασε με τον Αδόλφο Χίτλερ, εξαπέλυσε ο Ερντογάν από το βήμα της 79ης Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ. Η Ισραηλινή κυβέρνηση προβαίνει σε εθνοκάθαρση, σε ευθεία γενοκτονία εναντίον ενός έθνους, αγνοώντας τα βασικά ανθρώπινα δικαιώματα και κατέχει τα εδάφη του. Όπως τον Χίτλερ το σταμάτησε η συμμαχία της ανθρωπότητας πριν από 70 χρόνια, έτσι και τον Νετανιάχου και το δολοφονικό του δίκτυο πρέπει να τον σταματήσει η συμμαχία της ανθρωπότητας. Και πάλι, είπε ο Ερντογάν, τα τελευταία χρόνια τα Ηνωμένα Έθνη υπολείπονται στην εκπλήρωση της ιδρυτικής τους αποστολής και μετατρέπονται όλο και περισσότερο σε μια δυσλειτουργική, δυσκίνητη και ανενεργή δομή. Ως αποτέλεσμα των επιθέσεων του Ισραήλ, η Γάζα έχει γίνει το μεγαλύτερο νεκροταφείο παιδιών και γυναικών στον κόσμο, είπε ο Τούρκος πρόεδρος. Και μετά άρχισε τα τουρκικά. Οι διεθνείς οργανισμοί του τύπου των μέσων ενημέρωσης. Οι δημοσιογράφοι που το Ισραήλ έσφαξε ζωντανά στον αέρα και έκανε επιδρομή στα γραφεία τους, δεν είναι συνάδελφοί σας, λέει στους διεθνείς οργανισμούς μέσω μαζικής ενημέρωσης. Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ, τι περιμένετε για να αποτρέψετε τη γενοκτονία στη Γάζα και να πείτε stop σε αυτή την καταπίεση και αυτή τη βαρβαρότητα? Τι περιμένετε για να σταματήσετε το δίκτυο σφαγών που παρασύρει ολόκληρη την περιοχή σε πόλεμο για την πολιτική του επιτυχία? Η ίδρυση ενός ανεξάρτητου, κυρίαρχου και γεωγραφικά ενιαίου
κουρδικού κράτους, λέω εγώ, Παλαιστινιακού λέει ο Ερντογάν, Παλαιστινιακού, να γίνει και Παλαιστινιακό, να γίνει και κουρδικό όμως. Η ίδρυση ενός ανεξάρτητου κυρίαρχου και γεωγραφικά ενιαίου Παλαιστινιακού κράτους με πρωτεύουσα την Ανατολική Ιερουσαλήμ δεν μπορεί να αναβληθεί άλλο. Όπως είμαστε κατά των μουσουλμάνων που στοχοποιούνται αποκλειστικά και μόνο λόγω των πεποιθήσεών τους, έτσι είμαστε και κατά του αντισημιτισμού, είπε ο Τούρκος πρόεδρος. Καταδικάζουμε δηλαδή και τη στοχοποίηση των μουσουλμάνων και τη στοχοποίηση των Εβραίων. Ενώ ο πόλεμος στην Ουκρανία τελειώνει τον τρίτο χρόνο του, απέχουμε ακόμα πολύ από την εγκαθίδρυση της ειρήνης. Καθώς η κούρσα των εξοπλισμών επιταχύνεται, ο χώρος για διπλωματία περιορίζεται. Και πάλι κατά τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας θα συνεχίζουμε να εφαρμόζουμε σχολαστικά τη σύμβαση του Μοντρέ σχετικά με το καθεστώς των στενών. Αυτά. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Λίβανο. Καταρχάς με τη Γάζα, λες και δεν υπάρχει η Γάζα. Κάτι γίνεται εκεί, αλλά λες και δεν υπάρχει. Γιατί τώρα υπάρχουν πραγματικά σφοδρότατοι αεροπορικοί βομβαρδισμοί του Ισραήλ, όχι μόνο στο νότιο Λίβανο, και μέσα στη Βηρητό και στην Μπεκά. Ανακοίνωσαν οι Ισραηλοί ότι χτύπησαν 3.000 σπίτια της Χεσμολάχ, οικίματα της Χεσμολάχ. Είναι γύρω στους 580 νομίζω οι νεκροί, 1.800 τόσοι οι τραυματίες, ανάμεσα στους νεκρούς βρίσκονται και 50 παιδιά. Χτυπήθηκε και ένας διοικητής, θα δούμε μετά το όνομά του, που σχετιζόταν με τις μονάδες εκτόξευσης πυράβλων της Χεσμολάχ, ο οποίος χτυπήθηκε με ειδική επιχείρηση σε διαμέρισμα στο Λίβανο, στη Βηρητό, στο οποίο βρισκόταν και άλλοι αξιωματικοί. Υποτίθεται ότι μας έλεγαν ότι έχουν σύραγγες. Καλά, όταν ξεκινάνε οι βομβαρδισμοί, δεν πάμε στις σύραγγες, μένουμε στα διαμερίσματα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Τέλος πάντων, από ό,τι κατάλαβα από τις ανακοινώσεις και από Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης, το δόγμα είναι το εξής. Θα χτυπήσουν με σφοδρούς αεροπορικούς βομβαρδισμούς, ή δεν είμαστε στην τρίτη μέρα, έτσι. Με σφοδρούς αεροπορικούς βομβαρδισμούς τη Χεσμολάχ, θα την αποδυναμώσουν και όσον αφορά το στελεχειακό της δυναμικό, σε στελέχη δυνατά, ήδη το έκαναν με τις εκρήξεις. Τώρα το κάνουν και με τους βομβαρδισμούς, θα αποδυναμώσουν δηλαδή και το στελεχειακό δυναμικό της Χεσμολάχ, αλλά θα χτυπήσουν και σπίτια, αποθήκες πυρομαχικών, εκτοξευτές πυράβλων. Λέει το Bloomberg, ο Μαρκ Γκρόσμαν, ότι ο Μαρκ Τσάμπιον, στο Bloomberg λέει ότι η εκτίμησή του είναι ότι θα εξουδετερώσουν την δυνατότητα της Χεσμολάχ να κάνει όσα έκανε πριν τις επιθέσεις αυτές. Δηλαδή να εκτοξεύει πυράβλους και τα λοιπά. Θα την γυρίσουν 20 χρόνια πίσω χωρίς να επιχειρήσουν εισβολή στο έδαφος του Ιράν, του Λιβάνου, και έτσι θα εξασφαλίσουν την επιστροφή των περίπου 100.000 Ισραηλινών πολιτών που έχουν εγκαταλείψει τα σπίτια τους εδώ και περίπου 10 μήνες. Αυτό λέει ότι είναι το επιχειρησιακό δόγμα του Ισραήλ. Όσον αφορά τη Χεσμολάχ, αντιδρά, αλλά δεν αντιδρά μέχρι στιγμής με τον τρόπο που έλεγε η ίδια, ότι έχει τη δυνατότητα να χτυπήσει σχεδόν το σύνολο του Ισραήλ. Χτυπάει, επίσης έχει μειωθεί και η δυνατότητα εκτόξευσης πυράβλων. Σήμερα νομίζω εκτόξευσε 65 πυράβλους. Έχει προχωρήσει σε βάθος, δεν είναι μόνο στις παραμεθόριες περιοχές, χτυπάει την πόλη της Χάιφα, χτυπάει φυσικά τα υψώματα του Γκολάν, τη Γαλιλαία. Αυτά σε γενικές γραμμές. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής έφεραν συμπληρωματικές δυνάμεις, οι οποίες όμως, όπως λένε, θα δούμε παρακάτω ποιες είναι, λένε δεν είναι για να συμμετέχουν στις επιχειρήσεις, αλλά για να χρησιμοποιηθούν σε περίπτωση που απαιτηθεί στην εκένωση Αμερικανών πολιτών από την περιοχή.
Να θυμίσουμε ότι στην ευρύτερη περιοχή υπάρχουν 40.000 Αμερικανοί στρατιώτες διασκορπισμένοι σε διάφορες βάσεις και με διάφορες αποστολές. Αυτά σε γενικές γραμμές. Να δούμε τώρα τι λένε οι διάφοροι παίκτες στην περιοχή και άλλη ειδησιογραφία πολύ γρήγορα. Ο Ζαρίφ είναι ο στρατηγικός σύμβουλος του Πεζεσιάν. Έδωσε την πρώτη συνέντευξη στα αμερικανικά μέσα μαζικής ενημέρωσης στον ανταποκριτή του NBC και είπε: «Δεν επιδιώκουμε πόλεμο, αλλά θα υπερασπιστούμε τους εαυτούς μας». Και είπε, εδώ έδωσε και μια είδηση, ότι εμείς δεν χτυπήσαμε μέχρι τώρα, μας είπαν να αυτοσυγκράτηση ζήτησαν, κάναμε αυτοσυγκράτηση για να υποτίθεται θα συμφωνούσαν κατάπαυση του πυρός και δεν έγινε κάτι τέτοιο. Και λέει, θα απαντήσουμε όταν αυτό εξυπηρετεί τα συμφέροντά μας, τα σχέδιά μας. Τώρα, ο επικεφαλής του γραφείου του Χαμενεή, του Προέδρου, του ανώτατου ηγέτη, η Τεχεράνη θα απαντήσει σύντομα στο Ισραήλ για τη δολοφονία του Χανίγια. Ο Πεζεσιάν: δεν πρέπει να επιτρέψουμε στο Ισραήλ να μετατρέψει τον Λίβανο σε μία άλλη λωρίδα της Γάζας. Η Χεσβολάχ δεν μπορεί να σταθεί μόνη της και να αντιμετωπίσει μια χώρα που εξοπλίζεται και υποστηρίζεται από τη Δύση. Δεν λέει όμως εμείς θα καθίσουμε στο πλευρό τους. Ο Μπαγκέρ Χαλιμπάφ, πρόεδρος του Ιρανικού Κοινοβουλίου. Η Ισλαμική Δημοκρατία του Ιράν καταδικάζει στεναρά το πρόσφατο έγκλημα τρόμου και σφαγής του σιωνιστικού καθεστώτος κατά του λιβανικού λαού. Όπως πάντα στεκόμαστε στο πλευρό της λιβανικής κυβέρνησης και του λιβανικού έθνους. Γουάνγκ Γι, υπουργός εξωτερικών της Κίνας, συναντήθηκε με τον υπουργό εξωτερικών του Λιβάνου, Αμπντάλα Μπου Χαμπίμπ, και στη Νέα Υόρκη, και είπε: το Πεκίνο υποστηρίζει στεναρά το Λίβανο στην υπεράσπιση της κυριαρχίας και της ασφάλειάς του και καταδικάζει ξεκάθαρα τις αεροπορικές επιδρομές μεγάλης κλίμακας του Ισραήλ εις βάρος του Λιβάνου. Η Ρωσία καταδικάζει τις επιθέσεις του Ισραηλινού στρατού στο Λίβανο, δήλωσε η Ζαχάροβα. Είναι απαραίτητο να σταματήσει επιγόντως το σπιράλ βίας, τόνισε, προσθέτοντας ότι η Μόσχα είναι έτοιμη να συνεργαστεί με τους εταίρους για να αποτρέψει μια πλήρη κλιμάκωση. Ο κίνδυνος ενός πολέμου μεγάλης κλίμακας στο πλαίσιο της αντιπαράθεσης μεταξύ Λιβάνου και Ισραήλ είναι υψηλός, δήλωσε ο Ρώσος πρέσβης στη Βηρητό. Επίσης, η ρωσική πρεσβεία και το ρωσικό υπέξ κάλεσε τους Ρώσους υπηκόους που κατοικούν στο Λίβανο να εγκαταλείψουν τη χώρα. Ο Μπορέλ, ύπατος εκπρόσωπος Ευρωπαϊκής Ένωσης για θέματα εξωτερικής πολιτικής, είμαστε πολύ κοντά στην έναρξη ενός ολοκληρωτικού πολέμου. Ο πρωθυπουργός του Ιράκ, ο Σουντάνι, ανακοίνωσε την δημιουργία μιας αεροπορικής και χερσαίας γέφυρας για τη μεταφορά βοήθειας και τη διευκόλυνση παράδοσης καυσίμων στο Λίβανο. Υπουργός Εργασίας του Λιβάνου: παρόλες αυτές τις πληγές, ο Λίβανος δεν θα πέσει και θα νικήσουμε και μια μεγάλη νίκη είναι μπροστά μας. Η Χεσβολάχ ανακοίνωσε ότι μπήκε επίσημα στον πόλεμο. Δώστε καλά νέα σε αυτούς που τους δίνεται η άδεια να πολεμήσουν επειδή έχουν αδικηθεί, ότι ο Αλλάχ είναι σε θέση να τους δώσει νίκη. Άλλα είπε όμως ο Ιρανός, ότι η Χεσβολάχ μόνη της δεν μπορεί. Τώρα λέει ο Αλλάχ. Ο Αλλάχ, πιστεύεις και εσύ στον Αλλάχ, πιστεύει και ο άλλος με άλλο όνομα, στον ίδιο Θεό. Ποιον θα βοηθήσει πρώτα? Αρχηγός του Ισραηλινού επιτελείου: δεν πρέπει να δοθεί χρόνο στη Χεσβολάχ. Πρέπει να συνεχίσουμε να ενεργούμε με όλες μας τις δυνάμεις. Κοιτάξτε το επιχειρησιακό δόγμα που σας είπα που ακολουθούν. Σήμερα θα επιταχύνουμε τις επιθετικές επιχειρήσεις και θα ενισχύσουμε όλες τις γραμμές. Η κατάσταση απαιτεί τη συνέχιση της εντατικής δράσης σε όλα τα μέτωπα, είπε ο Χέρτσι Χαλεβί. Οι Ισραηλινές δυνάμεις ανακοίνωσαν ότι η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία πραγματοποίησε επιθέσεις ακρίβειας σε εγκαταστάσεις της Χεσβολάχ στη Βηρητό. Σε ένα διαμέρισμα που βρισκόταν ο Ιμπραχήμ Κουμπάια, υπεύθυνος για τα πυραυλικά συστήματα, σκοτώθηκε και σκοτώθηκαν και άλλοι αξιωματικοί που ήταν αυτής της μονάδας των πυράβλων, ας πούμε. Εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού: έχουμε επιτεθεί σε περίπου 3.000 σπίτια της Χεσβολάχ
από σήμερα το πρωί στο Λίβανο, μόνο σήμερα το πρωί. Κανάλι 12. Περισσότεροι από 200.000 Ισραηλοί έσπευσαν σε κατεφύγια καθώς ροκέτες από το Λίβανο έπλεξαν την Κάρμελ, τη Χάιφα και τα περίχωρά τους. Χθες μπήκαν 1 εκατομμύριο, έγραψαν, σε όλο το βόρειο Ισραήλ, Ισραηλοί στα καταφύγια τους. Η κατάσταση στο νότιο Λίβανο αρχίζει να μοιάζει με αυτήν στη λωρίδα της Γάζας. Το Υπουργείο Υγείας του Λιβάνου δήλωσε ότι ο αριθμός των νεκρών το πρωί σήμερα ήταν 558, μεταξύ των οποίων 50 παιδιά, 1850 τραυματίες. Σήμερα είπαμε Τρίτη, το Ισραήλ εξαπέλυσε νέες αεροπορικές επιδρομές και δεκάδες χιλιάδες Λιβανέζοι, κάτοικοι του Λιβάνου, έφυγαν προς βορρά, προς περιοχές, ορεινές περιοχές και προς το βορρά. 65 ροκέτες είπαμε ότι εκτόξευσε το Χεσμολάχ. Η Χεσμολάχ λέει ότι κτύπησε και αεροδρόμια, αεροπορικές βάσεις και στρατιωτικές εγκαταστάσεις και στρατόπεδα. Ένα από αυτά είναι η στρατιωτική βάση Ελιακίμ της Ισραηλινής Βόρειας Διοίκησης που βρίσκεται νότια της Χάιβα με Φαντί 2, με πύραυλο Φαντί 2. Οι New York Times, επικαλούμενοι Ισραηλινούς αξιωματούχους, ανέφεραν: το Ισραήλ εμφανίζεται τεχνολογικά ισχυρό αλλά στρατηγικά μπερδεμένο. Το Ισραήλ απέτυχε να σχηματίσει επίσημο συνασπισμό στην περιοχή με την πλειοψηφία των αντιπάλων κρατών του Ιράν. Κανένα δεν έχει στην ουσία, μόνο την Ιορδανία έχει. Φαίνεται ότι το Ισραήλ δεν ξέρει πώς να συγκρατήσει τη Χεσμολάχ μακροπρόθεσμα. Νετανιάχου. Η Βρετανία έχει αποδυναμώσει το Ισραήλ, δήλωσε στην Daily Mail, τη βρετανική εφημερίδα, και άσκησε κριτική ενώ η προηγούμενη κυβέρνηση μας στήριζε άνευ όρων, αυτή η κυβέρνηση περιόρισε τις εξαγωγές όπλων και κάνει λάθος, λέει. Τα μηνύματα που στέλνει ο στρατός του Ισραήλ στους κατοίκους του Λιβάνου: φύγετε, αυτός ο πόλεμος δεν γίνεται εναντίον σας, λένε στους αμάχους. Είπαμε ότι η Τεχεράνη μέχρι στιγμής είναι μετρημένη, δεν βλέπουμε τίποτα να λέει. Ο Μπάιντεν, πρόεδρος των ΗΠΑ, είπε ότι η Ουάσιγκτον εργάζεται για την αποκλιμάκωση με τρόπο που θα επιτρέψει στους ανθρώπους να επιστρέψουν με ασφάλεια στα σπίτια τους. Από την πλευρά του, ο πρόεδρος του Ιράν κατηγόρησε χθες το Ισραήλ ότι στείνει παγίδες, προσέξτε, για να σύρει την Τεχεράνη σε πόλεμο. Μας σέρνουν σε ένα σημείο όπου δεν επιθυμούμε να πάμε, προειδοποίησε. Προσέξτε, όταν έγινε η δολοφονία του Χανίγια, έφυγε ανώτατος αξιωματούχος, σύμβολος του Πούτιν, και πήγε στην Τεχεράνη και είπε: προσέξτε, σας έχουν στήσει παγίδα. Αν απαντήσετε τώρα με τρόπο που να δίνετε στο Ισραήλ να ανταπαντήσει, ανοίγει ο φαύλος κύκλος της εκδίκησης που θα σας εμπλέξουν σε πόλεμο, είναι παγίδα. Τώρα λοιπόν αυτή τη λογική της παγίδας την αναπαράγει και η Προεδρία του Ιράν, ο ίδιος ο Πεζεσκιάν. Το ξαναπούμε. Ο πρόεδρος του Ιράν κατηγόρησε χθες το Ισραήλ ότι στείνει παγίδες για να παρασύρει την Τεχεράνη σε πόλεμο. Μας παρασέρνουν σε ένα σημείο όπου δεν επιθυμούμε να πάμε, προειδοποίησε. Τώρα, σε διπλωματικό επίπεδο, η κυβέρνηση των ΗΠΑ ετοιμάζεται να παρουσιάσει στη διάρκεια της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ στέρεες ιδέες για να αποκλιμακωθεί η ένταση του Ισραήλ και του Λιβάνου. Τάσεται κατά η Ουάσιγκτον, κατά της Ισραηλινής χερσαίας εισβολής για να εξουδετερωθεί η απειλή της Χεσμολάχ, όπως δήλωσε χθες Δευτέρα αξιωματούχος του State Department σε δημοσιογράφους. Έχουμε στέρεες ιδέες, τις οποίες θα συζητήσουμε αυτήν την εβδομάδα με συμμάχους και εταίρους μας, είπε ο αξιωματούχος, ο οποίος είπε: μιλώ αλλά δεν θα πει το όνομά μου. Το στέλεχος της Αμερικανικής διπλωματίας διευκρίνησε ότι οι ιδέες για τις οποίες έκανε λόγο βασίζονται
σε συνομιλίες Αμερικανών με Ισραηλινούς αξιωματούχους για αυτό το ζήτημα. Η Ουάσιγκτον δεν πιστεύει ότι η Ισραηλινή κλιμάκωση θα έχει το κατά αυτήν επιδιωκόμενο αποτέλεσμα, δηλαδή την αποκλιμάκωση. Τι είμαστε εδώ, ότι οι Ισραηλοί λένε εμείς επιτιθέμεθα για να πετύχουμε την αποκλιμάκωση. Έξυπνο, έτσι. Και λένε οι Αμερικανοί, εμείς δεν πιστεύουμε ότι αυτό θα οδηγήσει στην αποκλιμάκωση, ότι ο πόλεμος θα οδηγήσει στην αποκλιμάκωση. Έγινε μία επίθεση που είχε σαν στο στόχαστρο τον Αλή Καράκη. Ο Αλή Καράκη είναι ένας ανώτατος διοικητής της Χεσμολάχ, του στρατιωτικού σχέδου της Χεσμολάχ, αλλά από την επίθεση λέει ότι γλίτωσε. Το Ιράκ ανακοίνωσε χθες βράδυ ότι θέλει να οργανώσει μια κατεπίγουσα σύνοδο των αραβικών χωρών στο περιθώριο της Γενικής Συνέλευσης των Ηνωμένων Εθνών για να συζητηθούν οι επιπτώσεις από τη σιωνιστική επιθετικότητα στο Λίβανο και να εργαστούν από κοινού για να σταματήσει το Ισραήλ την εγκληματική του συμπεριφορά. Το Ισραήλ καλεί και εργάζεται για τη διεξαγωγή μιας κατεπίγουσας συνόδου με τους επικεφαλείς των αντιπροσωπιών των αραβικών χωρών που βρίσκονται στη Νέα Υόρκη για να συζητήσουμε τον αντίκτυπο της σιωνιστικής επιθετικότητας στο Λίβανο. Ανέφερε η ανακοίνωση του Μοχάμεντ Σία Αλ Σουντάνι, πρωθυπουργού του Ιράκ, ο οποίος βρίσκεται στη ΣΥΠΑ. Η Αίγυπτος ζήτησε να παρέμβει στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ μετά την επικίνδυνη Ισραηλινή κλιμάκωση. Η Γαλλία ζήτησε κατεπίγουσα σύγκληση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ προκειμένου να συζητηθεί η κατάσταση στο Λίβανο. Ο Μάρκ Σάμπιον σας είπα ποιο είναι το τι παρουσιάζει. Έδωσε Υπάρχει μία ομάδα που λέγεται ομάδα Elder, που αποτελείται από πρώην αρχηγούς κρατών και διεθνών οργανισμών. Σε ένα στο ξενοδοχείο που μένει ο Πεζεσκιάν, ο πρόεδρος του Ιράν στη Νέα Υόρκη, τους παρέθεσε δείπνο. Και εκεί τους μίλησε και τους είπε εμείς δεν θέλουμε να αναπτύξουμε όπλα, ελάτε να... οι Αμερικανοί αποσύρθηκαν από τη συμφωνία, οι ΗΠΑ, εμείς λέει είμαστε ανοιχτοί, δεν θέλουμε όπλα, είναι άλλο το δόγμα μας, θέλουμε ειρήνη κτλ. Αυτά. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στις ΗΠΑ, γιατί εκεί έχουμε κάποια νέα. Θα χαρούν λίγο του Τραμπ και επειδή μου λένε ορισμένοι ότι εντάξει τώρα δεν μπορείς να... δεν φοβάμαι να πω την άποψή μου, απλά δεν πιστεύω ότι εμείς δεν πρέπει καταρχάς να αναμειγνιόμεθα στα εσωτερικά των ΗΠΑ. Έχουμε εδώ τα δικά μας, να μην πω τι, ανακατευτούμε και σε άλλους. Μου λέει άλλος κάτσε ρε φίλε, πες μας τι συμφέρει την Ελλάδα. Αν το δούμε στενά τα εθνικά συμφέροντα, στους δημοκρατικούς έχουμε περισσότερες προσβάσεις. Αφήστε τα ιδεολογικά στην άκρη. Αφήστε τώρα, μιλάμε στενά τα εθνικά συμφέροντα. Έχουμε περισσότερες προσβάσεις, περισσότερο κόσμο στις δομές εξουσίας των δημοκρατικών και για άλλους λόγους των πολιτικών στόχων των δημοκρατικών στην περιοχή, πιθανόν θα εξυπηρετηθούν καλύτερα τα εθνικά μας συμφέροντα. Όσον αφορά όμως την ειρήνη, την παγκόσμια ειρήνη, αλλά και τη woke agenda που είναι μια απειλή για την κοινωνία, με τον τρόπο που επιβάλλεται από τα πάνω προς τα κάτω, άλλο να γίνει ο διάλογος και η κοινωνία να προβληματιστεί και να πάρει θέση, και άλλο να έρχονται να στο επιβάλλουν. Υπό αυτή την έννοια, για την παγκόσμια ειρήνη και για τα θέματα αυτά τα κοινωνικά, είναι προτιμότερο να εκλεγεί ο Τραμπ. Αλλά αν δούμε μόνο τα εθνικά μας συμφέροντα σε σχέση με την Τουρκία, πιστεύω, με βάση αυτά που γνωρίζω, ότι θα εξυπηρετηθούν καλύτερα από τους δημοκρατικούς. Αυτή είναι η άποψή μου και επαναλαμβάνω δεν ανακατευόμαστε. Την άποψή μου σας είπα. Η 101η αερομεταφερόμενη μεραρχία των ΗΠΑ έφτασε στο Ισραήλ.
4 γιγαντιαία μεταγωγικά αεροσκάφη σε 17. Έχουν προσγειωθεί ήδη στην Κύπρο και ένα σε αεροπορική βάση του Ισραήλ στην έρημο Νεγκέβ. Και είπαμε ότι αυτοί δεν έρχονται για να εμπλακούν σε πολέμους, για να βοηθήσουν στην εκένωση Αμερικανών πολιτών από την περιοχή αν χρειαστεί. Ο Biden δεν ενέκρινα τις επιθέσεις της Ουκρανίας βαθιά στο ρωσικό έδαφος μέχρι στιγμής, έτσι. Ντόναλντ Τραμπ, ο κόσμος είναι σε πολύ επικίνδυνη κατάσταση τώρα. Εάν η Κάμαλα Χάρις γίνει πρόεδρος, δεν θα μπορέσει να σταματήσει τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο που θεωρεί ότι έρχεται. Ο Τραμπ συνεχίζει να απευθύνεται στους ψηφοφόρους. Τους κεντρώους λέει πιο πολύ. Ο Ζελένσκι θέλει πολύ οι δημοκρατικοί να κερδίσουν τις εκλογές. Ο εκλεγμένος πρόεδρος, το πρώτο πράγμα που θα κάνει, ως εκλεγμένος πρόεδρος, το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι να πω στο Ζελένσκι και στον Πούτιν. Αυτό που κάνετε είναι τρελό, πρέπει να καταλήξετε σε συμφωνία. Νομίζω, μιλώντας πάλι για το θέμα, ότι ο Ζελένσκι είναι ο μεγαλύτερος πλασιέ πολιτής στην ιστορία. Κάθε φορά που έρχεται στη ΣΥΠΑ, φεύγει με 60 δισεκατομμύρια δολάρια στις αποσκευές του. Καλά, δεν τελειώσαμε. Ταχώνω στο Ζελένσκι. Ο Ζελένσκι υποστηρίζει τους δημοκρατικούς γιατί χρειάζεται αμερικανικά χρήματα, είπε ο Τραμπ. Λέει από αυτούς τα παίρνει, από μένα δεν θα τα παίρνει. Εάν οι ΗΠΑ εγκρίνουν το σχέδιο νίκης της Ουκρανίας, το σχέδιο θα μπορέσει να αναγκάσει τη Ρωσία σε ειρήνη ήδη από το επόμενο έτος, είπε ο Ζελένσκι σε συνάντηση, διακομματική συνάντηση γερουσιαστών. Τους ανέπτυξε το σχέδιο της νίκης, θα δούμε παρακάτω, έχουμε και άλλα για το θέμα. Τώρα για να δούμε τι γίνεται. Καλά νέα για τους φίλους του Τραμπ. Σε 3 πολιτείες, από τις ευαίσθητες πολιτείες, τις κρίσιμες πολιτείες, με νέα δημοσκόπηση το New York Times που είναι με τους δημοκρατικούς, έτσι, προηγείται ο Τραμπ. Προηγείται σε 3 κρίσιμες διαφιλονικούμενες πολιτείες, στην Αριζόνα, τη Βόρεια Καρολίνα και τη Τζόρτζια, σύμφωνα με νέα δημοσκόπηση το New York Times και του Siena College. Η δημοσκόπηση διενεργήθηκε από 17 έως 21 Σεπτεμβρίου μέχρι προχθές. Συμμετείχαν 713 ψηφοφόρες στην Αριζόνα, 682 στη Τζόρτζια και 682 στη Βόρεια Καρολίνα. Κάθε πολιτεία έχει περιθώριο σφάλματος μεταξύ 4 και 5 μονάδων. Οι ψηφοφόροι και στις 3 πολιτείες εξέφρασαν ανησυχίες για την οικονομία, τις αμβλώσεις, τη μετανάστευση και το πού πάει η χώρα. Τώρα, στη Βόρεια Καρολίνα, μια πολιτεία που δεν έχει ψηφίσει υποψήφια για την Προεδρία των Δημοκρατικών από το 2008, το προβάδισμα του Τραμπ είναι ένα μικρό περιθώριο. 49% Τραμπ, 47% η Χάρις. Στην Αριζόνα και τη Τζόρτζια, ο Μπάιντεν αυξάνει τη διαφορά. 50-45 στην Αριζόνα, 5 εκατοστιαίες μονάδες διαφορά, και 49-45 στη Τζόρτζια, 4 μονάδες διαφορά. Αυτά λοιπόν για τις δημοσκοπήσεις. Τώρα, ο Τραμπ δήλωσε χθες Δευτέρα ότι ο Ουκρανός πρόεδρος Ζελένσκι θέλει τόσο πολύ να κερδίσει η Χάρις στις προεδρικές εκλογές τον ΗΠΑ το 2024 γιατί θέλει χρήματα. Βλέπω ότι ο Ζελένσκι είναι εδώ. Νομίζω ότι ο Ζελένσκι είναι ο μεγαλύτερος πλασιές στην ιστορία. Ο Ζελένσκι υπόψη ότι επισκέφτηκε ένα εργοστάσιο πυρομαχικών στο Σκράντον της Πενσιλβάνια, που Πενσιλβάνια είναι και αυτή μια διαφιλονικούμενη πολιτεία, γιατί εκεί υπάρχει ένα εργοστάσιο κατασκευής βλημάτων 155 χιλιοστών του πυροβολικού. Κάθε φορά που έρχεται στη χώρα φεύγει με 60 δισεκατομμύρια δολάρια. Θέλει να κερδίσουν οι δημοκρατικοί αυτές τις εκλογές τόσο πολύ. Αλλά εγώ θα το χειριζόμουν διαφορετικά, μπορώ να πετύχω την ειρήνη. Το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι να καλέσω τον Ζελένσκι, να καλέσω τον Πούτιν και θα πω πρέπει να κάνετε μια συμφωνία, αυτό που κάνετε είναι τρελό. Ο Ζελένσκι, χωρίς να αναφερθεί στον Τραμπ, είπε την Παρασκευή στη διάρκεια συνέντευξης ότι αν οι δυτικοί εταίροι πραγματικά θέλουν να κερδίσει η Ουκρανία στον πόλεμο,
πρέπει να κάνουν ό,τι μπορούν για να βοηθήσουν το Κίεβο να κερδίσει σήμερα. Ενώ όλοι οι αξιωματούχοι που θέλουν την νίκη της Ουκρανίας βρίσκονται σε επίσημες θέσεις. Λέει, κάντε το τώρα όσο κυβερνούν οι δημοκρατικοί, γιατί μετά αν έρθουν οι άλλοι, και έτσι έδειξε τη θέση του. Ακούστε όμως τι είπε ο γιος Τραμπ, ο οποίος ήταν πολύ σκληρός. Σφοδρά πειρά κατά του Ουκρανού Προέδρου Ζελένσκι εξαπέλυσε ο Ντόναλντ Τραμπ Τζούνιορ, γιος του Ντόναλντ Τραμπ, κατηγορώντας τον μεταξύ άλλων ότι κάνει εκστρατεία υπέρ της Κάμαλα Χάρις σε αμερικανικό έδαφος. Λοιπόν, ένας ξένος ηγέτης που έχει λάβει δισεκατομμύρια δολάρια ως χρηματοδότηση από τους Αμερικανούς φορολογουμένους, έρχεται στη χώρα μας και έχει το θράσος να επιτίθεται στον υποψήφιο των Ρεπουμπλικάνων για το προεδρικό χρήσμα. Θράσος. Εδώ ήρθε εδώ, εννοώ, και δεν είπε τσιμουδιά για την Κύπρο, πήγε στην Κύπρο, μίλησε, έστω και με τηλεδιάσκεψη, δεν μίλησε για την εισβολή, μιλάμε για θράσος και έχει το θράσος να ζητάει και βοήθεια. Προσέξτε τι άλλο λέει, και το κάνει αυτό αφού ένας φιλοουκρανός ζηλωτής προσπάθησε να δολοφονήσει τον πατέρα μου. Έσχος, ανέφερε σε ανάρτηση στο X. Και ανέφερε γιατί ο Ράιαν Βέσλι Ρουθ είχε πάει στην Ουκρανία και στρατολογούσε ξένους να πολεμήσουν στο πλευρό της Ουκρανίας εναντίον της Ρωσίας. Ο Τραμπ Τζούνιορ σχολίασε και ένα tweet του Great Price, εκπροσώπου του συντηρητικού State Freedom Caucus Network, στο οποίο αναφερόταν ότι ο Ζελένσκι κάνει περιοδεία στα εργοστάσια παραγωγής πυρομαχικών της Πενσιλβάνια και κάνει και περιοδεία και επιτίθεται στον πρόεδρο Τραμπ και στον J.D. Vance στα αμερικανικά μημία. Ένας ξένος ηγέτης επί της ουσίας κάνει περιοδεία υπέρ της Χάρης σε αμερικανικό έδαφος. Και λέει ο Ντόναλντ Τραμπ δεν ξέρει πώς να... και τι λέει, λέει σε συνεντεύξεις, ο Ντόναλντ Τραμπ στην ουσία δεν ξέρει τι το γίνεται. Λέει ότι θα σταματήσει τον πόλεμο, αλλά δεν ξέρει πώς θα το σταματήσει. Και αυτά τα χώνει ο γιος Τραμπ. Πάμε τώρα να δούμε τι στην Ρωσία-Ουκρανία, να δούμε τι είπε ο Ζελένσκι στις ΗΠΑ. Ο πόλεμος με τη Ρωσία είναι πιο κοντά στο τέλος από ό,τι πολλοί πιστεύουν, είπε ο Ζελένσκι στο ABC News. Και κάλεσε τους συμμάχους για άλλη μια φορά να ενισχύσουν περαιτέρω τον Ουκρανικό στρατό. Το σχέδιο για τη νίκη είναι στην ουσία η ενίσχυση της Ουκρανίας. Ως εκ τούτου, ζητάμε από τους φίλους μας, τους συμμάχους μας, να μας ενισχύσουν. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Επειδή τα διάβασα όλη τη συνέντευξη, λέει στην ουσία ότι αν είμαστε ισχυροί θα υποχρεώσουμε τον Πούτιν να σταματήσει τον πόλεμο. Και αυτό είναι το σχέδιο της νίκης. Πουθενά δεν λέει όμως να απελευθερωθούν τα εδάφια όπως έλεγε μέχρι τώρα. Πιστεύω ότι είμαστε πιο κοντά στην ειρήνη από ό,τι νομίζουμε. Είμαστε πιο κοντά στο τέλος του πολέμου. Και λέει ότι μετά την επιχείρηση στο Κούρσκ, ο Πούτιν φοβάται πολύ γιατί δεν μπορεί να κρατήσει το έδαφος του. Ο Ζελένσκι δήλωσε ότι μόνο αν ισχυροποιήσει κι άλλο τη θέση της Ουκρανία μπορεί να πιέσει τον Πούτιν να τερματίσει τον πόλεμο. Θα παρουσιάσει, είπαμε, στον Biden, στην Κάμαλα Χάρις και στον Τραμπ το σχέδιο της νίκης. Το Κρεμλίνο απάντησε ότι εμείς θα πετύχουμε τους στόχους μας. Κάθε πόλεμος καταλήγει στην ειρήνη με τον έναν ή τον άλλο τρόπο, αλλά για μας η επίτευξη των δηλωμένων στόχων μας είναι απολύτως η μόνη εναλλακτική λύση, δήλωσε ο Πεσκόφ σε σχετική ερώτηση δημοσιογράφων. Η ταχαία είσοδος της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ περιλαμβάνεται στο λεγόμενο σχέδιο νίκης του Ζελένσκι, δήλωσε ο Αντρέι Γίρμακ, υψηλόβαθμος σύμβουλος του Ζελένσκι. Ο Ουκρανός ηγέτης ισχυρίζεται ότι το σχέδιο νίκης του δεν έχει καμία σχέση με τις διαπραγματεύσεις με τη Ρωσία, αλλά αποσκοπεί αποκλειστικά στην ενίσχυση των όπλων δυνάμεων της Ουκρανίας. Ο Υπουργός Άμυνας του Ηνωμένου Βασιλείου, Τζον Χίλι, δεσμεύεται να δαπανίσει 3 δισεκατομμύρια λίρες για στρατιωτική υποστήριξη στην Ουκρανία φέτος, του χρόνου και μέχρι να κερδίσει η Ουκρανία. Η Μόσχα. Ο αναπληρωτής μόνιμος εκπρόσωπος της Ρωσίας στον ΟΗΕ, Δημήτρη Πολιάνσκι. Το Λονδίνο είναι ο κύριος εχθρός της ειρήνης. Η Μεγάλη Βρετανία βρίσκεται πίσω από πολλές πρωτοβουλίες που υπονομεύουν τις ειρηνευτικές προσπάθειες στην Ουκρανία.
αρκεί να θυμηθούμε το ρόλο του Μπόρις Τζόνσον στην υπονόμευση των διαπραγματεύσεων στην Κωνσταντινούπολη. Ο Φιλανδός πρόεδρος, μετά τη συνάντηση με τον Πεζεσιάν, τον πρόεδρο του Ιράν, ζήτησε από το Ιράν να σταματήσει να στέλνει όπλα στη Ρωσία. Το Forbes, ακούστε το αυτό, που είναι απολύτως φιλοουκρανικό, δηλαδή μερικές φορές κάνει και προπαγάνδα και ψέματα γράφει. Εδώ λέει, κοιτάξτε τι λέει. Το Forbes αναφέρει ότι η 72η ταξιαρχία των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, που υπερασπίζεται την πόλη Βουγλεντάρ, βρίσκεται στο νότιο μέτωπο, την πολιορκούν 10 μήνες οι Ρώσοι αυτήν, κινδυνεύει να περικυκλωθεί. Η ταξιαρχία, που αριθμούσε 2.000 άντρες, ήταν φυσικά κουρασμένη μετά από 20 μήνες μάχης στο Βουγλεντάρ. Τώρα η ρωσική 40η ταξιαρχία πεζοναυτών και άλλες ταξιαρχίες και συντάγματα προσπαθούν να την περικυκλώσουν και να την αποκόψουν από την ενδοχώρα και σιγά σιγά προελάβουν. Το δημοσίευμα γράφει ότι δεν έρχονται ενισχύσεις στα ουκρανικά στρατεύματα που υπερασπίζονται το Ουγλεντάρ, αφού οι ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας προχωρούν ταυτόχρονα στην περιοχή του Κούρσκ και αμήνονται στα ανατολικά και νότια. Είναι τεντωμένες στα άκρα. Θα πρέπει να σημειωθεί ότι ορισμένα ρωσικά κανάλια στο Telegram υποδηλώνουν ότι οι δυνάμεις των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων στο Ουγλεντάρ έχουν την τελευταία ευκαιρία να εγκαταλείψουν την πόλη σήμερα ή να παραμείνουν για πάντα στην πόλη και να αιχμαλωτιστούν. Υπάρχει ένα θέμα με το Κούρσκ. Ένας διοικητής λέει: «Μπορείτε να δείτε πως οι Ρώσοι μας κατατροπώνουν», μουρμούρισε ο Ουκρανός διοικητής γνωστός με το διακριτικό Φίνικας. Ο ενθουσιασμός από την εισβολή στο Κούρσκ προσγειώνεται απότομα. Η ρωσική επίθεση κέρδισε έδαφος τον Αύγουστο, αφού η Ουκρανία άφησε γυμνό το ανατολικό μέτωπο, εκτρέποντας χιλιάδες στρατιώτες από τα μάχημα στρατεύματά της για να πραγματοποιήσει ευνηδιαστική εισβολή στο Κούρσκ. Ήταν απόγευμα με καύσωνα και οι οθόνες του κέντρου διοίκησης της 15ης Ταξιαρχίας της Ουκρανικής Εθνοφρουράς έδειχναν ανησυχητικά πλάνα από το ανατολικό μέτωπο. 12 εξαιρετικά καταστροφικές ρωσικές βόμβες ολίσθησης κατευθύνονταν προς τις ουκρανικές θέσεις, περιγράφουν οι Financial Times. Σε άλλη μία οθόνη, ρωσικά μη επανδρομένα αεροσκάφη στόχευαν ουκρανικά άρματα μάχης και σε μια τρίτη, με εικόνες από ουκρανικό αναγνωριστικό ντρόν, εχθρικές μηχανοκίνητες μονάδες κατευθύνονταν προς τις ουκρανικές δυνάμεις. Λέει λοιπόν, η Ουκρανία ήλπιζε ότι η τολμηρή επιχείρησή της στο Κούρσκ θα ανάγκαζε το Κρεμλίνο να μεταφέρει στρατιωτικούς πόρους από τον Ντονέτσκ για να προστατέψει τα εδάφη της. Αλλά αυτό δεν συνέβη. Ανταυτού οι ρωσικές δυνάμεις κατέλαβαν αρκετές πόλεις, κινούμενες σε απόσταση μόλις 8 χιλιόμετρων από το Ποκρόβσκ και μόλις 4 χιλιόμετρων από το Μύρνοχραντ, είναι δίπλα στο Ποκρόβσκ, εξαπολύοντας τη δύναμη του ρωσικού στρατού εναντίον των δύο κόμβων εφοδιασμού των Ουκρανών σε μια προσπάθεια να καταλάβουν την περιοχή πριν από το τέλος του έτους. Διοικητές αλλά και απλοί στρατιώτες εκτιμούν ότι το αντιστάθμισμα της εισβολής στο Κούρσκ ήταν επιγικώς ανεπαρκές. Το Κούρσκ ήταν μια καλή ιδέα, εξέθεσε τη Ρωσία δείχνοντας τη αδυναμία της, αλλά πληρώνουμε το τίμημα με περισσότερα δικά μας εδάφη και έχουν χάσει και το 1/3 των εδαφών που είχα πάρει στο Κούρσκ τις τελευταίες μέρες. Αν πέσουν το Ποκρόβσκ και το Μύρνοχραντ, ζωτική σημασίας για την άμυνα της Ουκρανίας στο ανατολικό μέτωπο, θα θέσουν σε κίνδυνο ακόμα μεγαλύτερες πόλεις και θα ενισχύσουν σημαντικά τη στρατηγική θέση της Ρωσίας στην περιοχή, προειδοποίησαν Ουκρανοί διοικητές. Έχουμε κοινά ναυτικά γυμνάσια της Κίνας και της Ρωσίας στη θάλασσα του Οχότσκ, που βρίσκεται μεταξύ της Χερσονήσου Καμτσάτκα και των νήσων Κουρίλες. Και τελευταία, ο Πάβελ Ντούροφ, ιδιοκτήτης του Telegram, που βρίσκεται κρατούμενος στη Γαλλία, υποχώρησε και είπε: όταν μας το ζητούν οι αρχές, θα δίνουμε την IP, την ταυτότητα δηλαδή και το τηλέφωνο των χρηστών στο Telegram. Και έτσι θα αλώσουν και το Telegram για να έχουν τον απόλυτο έλεγχο ποιος λέει τι σε αυτόν τον κόσμο. Γιατί με τα άλλα τον έχουν. Λοιπόν,
Αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.